5 Ιανουαρίου 1809. Η Συνθήκη Ειρήνης των Δαρδανελίων ή αλλιώς του Τσανάκ υπογράφθηκε μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Στις αρχές του 19ου αιώνα η Ευρώπη ταλανιζόταν για μία ακόμα φορά από πολέμους. Όλοι πολεμούσαν εναντίον όλων. Από το 1807 η Βρετανία πολεμούσε εναντίον της Ρωσίας, μία σύγκρουση που έληξε μετά από 5 χρόνια. Συνάμα η Μεγάλη Βρετανία είχε εμπλακεί στον πόλεμο της Ιβηρικής στο πλαίσιο των Ναπολεόντιων πολέμων, που διήρκεσε έως το 1814. Επιπλέον από το 1807 η Μεγάλη Βρετανία βρισκόταν σε εμπόλεμη κατάσταση και με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ως εκ τούτου το Λονδίνο θεωρούσε ότι έπρεπε να κλείσει ένα από τα 3 μέτωπα το συντομότερο δυνατό, ώστε να επικεντρωθεί στα υπόλοιπα. Έτσι την 5η Ιανουαρίου 1809 συνήψε συνθήκη ειρήνης με τον Σουλτάνο. Η συμφωνία αυτή περιλάμβανε 11 φανερά και 4 μυστικά άρθρα. Μεταξύ των φανερών άρθρων προβλεπόταν η ανταλλαγή των αιχμαλώτων πολέμου, η επιστροφή στους Οθωμανούς των οχυρών που είχαν κυριεύσει οι Βρετανοί κατά τη διάρκεια του πολέμου, η αποκατάσταση των περιουσιών που ανήκαν σε Βρετανούς υπηκόους και που είχαν κατασχεθεί από το Οθωμανικό κράτος, ο προσδιορισμός των Οθωμανικών δασμών επί των εισαγόμενων Βρετανικών προϊόντων στο 3%, ο διορισμός Βρετανών προξένων της εταιρείας της Ανατολής στην Κωνσταντινούπολη και άλλα. Όμως το πλέον σημαντικό άρθρο της παραπάνω συμφωνίας ήταν ότι για πρώτη φορά οι Οθωμανοί αποκτούσαν το αποκλειστικό δικαίωμα της απαγόρευσης διέλευσης ξένων πλοίων από τα στενά ακόμα και σε περίοδο ειρήνης. Με αυτόν τον τρόπο οι Βρετανοί δελέασαν τον Σουλτάνο με την παραχώρηση της εξουσίας επί του πλέον σημαντικού γεωστρατηγικού σημείου της Ανατολικής Μεσογείου. Το όφελος του Λονδίνου ήταν ότι με αυτόν τον τρόπο ο ρωσικός στόλος θα παρέμενε εγκλωβισμένος στη Μαύρη Θάλασσα, ενώ ο γαλλικός στόλος δεν θα μπορούσε να μεταφέρει εφόδια και στρατεύματα στη Ρωσία μέσω της Μαύρης Θάλασσας. Τα μυστικά άρθρα σχετίζονταν κυρίως με την εξωτερική πολιτική της Υψηλής Πύλης και ιδίως με τις σχέσεις της με τη Γαλλία και τη Ρωσία. Ειδικότερα μεταξύ άλλων προβλεπόταν η χορήγηση βρετανικής υποστήριξης προς την Οθωμανική Αυτοκρατορία σε περίπτωση ξεσπάσματος ενός γαλλορωσικού πολέμου και την αποστολή μιας βρετανικής ναυτικής μοίρας στην Ανατολική Μεσόγειο. Επιπλέον η Μεγάλη Βρετανία θα αναλάμβανε την εκδίκαση όλων των γαλλικών αξιώσεων επί της Αλεξάνδρειας, μετά από την εισβολή των Ναπολεόντιων στρατευμάτων στην παραπάνω πόλη και την εκδίωξή τους από βρετανική δύναμη. Συνάμα το Λονδίνο πρότεινε να αναλάβει τον ρόλο του διαμεσολαβητή για τη λήξη του γαλλορωσικού πολέμου. Τέλος η Μεγάλη Βρετανία θα κατέβαλε το ποσό των 300.000 λιρών στον Σουλτάνο ως επισφράγιση της φιλίας τους με αντάλλαγμα ο τελευταίος να διευκολύνει το Λονδίνο για την κατάκτηση των Ιωνίων νήσων. Με αυτόν τον τρόπο η Μεγάλη Βρετανία προσετερίστηκε την Οθωμανική Αυτοκρατορία με σκοπό τον έλεγχο της Ανατολικής Μεσογείου, ιδίως μετά από την αποτυχημένη προσπάθεια του Ναπολέοντα να κυριεύσει την Αίγυπτο. Σχετικώς με το καθεστώς των στενών, η διμερής αυτή συνθήκη που χορηγούσε τον αποκλειστικό έλεγχό του στην Οθωμανική Αυτοκρατορία εν καιρό ειρήνης αναγνωρίστηκε διεθνώς με τη Συνθήκη του Λονδίνου το 1841.